Κάτσε τότε. Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Δεν το ξέρω πώς έχουν μπει τα Megabox, δεν ξέρω τι μπήκε τώρα. Ας μπούμε εδώ, όχι εδώ. Ναι, καταλαβαίνετε. Είμαι τόσο hacker. Ποιο λες να παίξω ρε? Ποιο λες? Μελπρίμο. Ναι. Έλα κάτσε ρε. Να ξέρετε θα παίζει ο ξάδερφός μου, αλλά δεν θα μιλάει, γιατί δεν θέλει, ντρέπεται. Και άμα χάσει, καταλάβετε, ότι είναι άχρηστος. Πήγαινε πάρ' τα κουτάκια που είναι δίπλα. Κάτσε ρε, πάμε. Φύγε. Φύγε ρε. Ρε μπρο, τι κάνεις, φύγε. Τον έχεις. Μπρο, δεν έχεις τέτοιο είναι. Είμαστε τρεις φίλοι, εγώ που μιλάω, άλλος που λέει μπες του, άρα είναι άχρηστος. Ο φίλος μου μπορεί να μιλάει, αλλά ο ξάδερφός μου δεν θέλει. Έχουμε χάσει. Συγγνώμη. Εντάξει, τέταρτη. Δεν θα παίξεις εσύ. Έλα ρε, παίξε. Έλα, κάτσε όμως. Τώρα θα παίξει ο φίλος μου, όχι εγώ, ούτε πριν να παίζω εγώ. Ακούτε κάτι μιαουρί? Ναι. Να μου πείτε ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι κάτω στα σχόλια. Πάψε λίγο νερό ταξί. Α, καλά, είσαι άχρηστος εδώ. Έχω πολύ καιρό να παίξω. Κάλε, παίξε άλλο. Δεν θα κερδίσει ένα μάτς. Δεν θα παίξουμε και αυτό το μάτς. Και μετά θα κλείσω το βιντεάκι. Άμα θέλετε κάντε ένα like, άμα σας αρέσει το βίντεο. Άμα δεν σας αρέσει κάντε το dislike. Και μια εγγραφούλα. Τι. Μόνο σας παίρνουν τα στοιχεία της μάνας σας και του πατέρα σας. Ξέρετε, μην κάνετε ποτέ εγγραφή. Μόνο σε μένα, αντί σε άλλα τέτοια. Οι άλλοι YouTuber μπορούν να κλέψουν στοιχεία γονέων. Φύγε από πάνω. Μόνο σε μένα δεν κλέβουν, είμαι καλός. Πλάκα κάνω παιδιά, μια εγγραφή σε όλους να κάνετε, σε όλους τους YouTuber. Πήγαινε από κάτω ρε. Θα πω, πάω κάτω. Φύγε. Μπες, τι να σου πω, μπες σου και φύγε. Φύγε, μην του χωθείς. Φύγε ρε, φύγε κάβαλα. Γκακτέ. Είναι η Ems. Δεν ήταν η Ems μέσα. Πάρ' τα κουτάκια. Γρήγορα όμως. Και φύγε.
το βλέπω. Να παίξω. Οκ. Μην πεις σε κανέναν, άσε να σου. Πάρ' το κουτί. Ή όχι, λέρε, για παγίδα. Ή πάρ' το μετά. Πάρ' την ούλτη. Γεια σας παιδιά.